σας μέρα. Χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς σε όλους. Να είσαι καλά και χρόνια πολλά. Θα τα ξαναπούμε πριν τα Χριστούγεννα. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει της μόδας στην Ελλάδα τα Χριστούγεννα αυτό το ιταλικό έδεσμα, το πανετόνε. Σε άλλους αρέσει, σε άλλους δεν αρέσει. Όσοι ξέρετε, το πανετόνε είναι ένα πολύ ωραίο κέικ, το οποίο έχει μέσα αποξηραμένα φρούτα, έχει σταφίδες, έχει διάφορα. Έχει κερδίσει έδαφος πολύ στην Ελλάδα. Και έχει κερδίσει πολύ έδαφος στην Ελλάδα και έχει ένα ενδιαφέρον γιατί είναι και λίγο υδαρές, δεν είναι δηλαδή ένα ξερό κέικ. Σαν τσουρεκάκι είναι περίπου έτσι. Ναι. Εγώ προσωπικά, επειδή έχω δοκιμάσει πολλές φορές πανετόνε, λέω εντάξει, ωραίο είναι, αλλά δεν μπορεί να συγκριθεί με τα δικά μας γλυκά. Και από ό,τι φαίνεται, ενώ οι Ιταλοί στέλνουν πανετόνε εδώ ή και δικοί μας ωραίοι ζαχαροπλάστες φτιάχνουν πανετόνε, κάποιοι λειτουργούν αντιστρόφως και δικαιώνονται. Διότι είμαι στη χαρά να ανακοινώσω το ότι κουραμπιέδες και μελομακάρονα πανετόνε, για να μιλήσουμε ποδοσφαιρικά, 1-0. Νίκησαν οι κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα. Ναι. Ξεκινάει ο Κώστας από το Αγρίνιο, ανοίγει το μοναδικό ελληνικό τελικατέσσε στην Ιταλία, έδρα Μιλάνο. Αρχιτεκτονική σπούδασε, τον κέρδισαν όλα αυτά τα εδέσματα, παιδιά. Έχει και από το 16 επέστρεψε με τη γυναίκα του, γιατί είχε κάνει διάφορες άλλες δουλειές. Θα βγάλει τώρα και τις βασιλόπιτες και έχουν πέσει κατά πάνω του οι Ιταλοί, γιατί προφανώς κάτι καλά κάνει. Καλημέρα Κώστα μου, χαίρομαι που δικαιώθηκες. Εμείς έχουμε αποφανθεί, έτσι, μελομακάρονα και κουραμπιέδες πανετών 1-0, τέλος. Καλημέρα και χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά σε όλους, υγεία, ευτυχία. Τώρα, πώς υποδέχθηκαν κουραμπιέδες μελομακάρονα στη χριστουγεννιάτικη περίοδο οι Ιταλοί που έχουν συγκεκριμένες παραδόσεις, ρε παιδί μου, τα χριστουγεννιάτικα, πώς τους φαίνονται τα δικά μας γλυκίσματα? Μια χαρά. Είναι αυτοί που έχουν δοκιμάσει κατά καιρούς τα γλυκά και ξέρουν ότι τα μελομακάρονα, επειδή είναι στην περίοδο των Χριστουγέννων και έρχονται και μας τα ζητάνε. Εσύ τελικατέσεν είναι το κατάστημα, έτσι? Ναι, τελικατέσεν. Δηλαδή, εκτός από τα χριστουγεννιάτικα, θα έχεις και άλλα προϊόντα ελληνικά, καμιά χιλοπίτα, καμιά ελιά, κανένα μέλι, κανένα λάδι, κρασιά, οπωσδήποτε. Τα πάντα. Δηλαδή, έχεις δικαιωθεί με την επιλογή σου? Βεβαίως έχω δικαιωθεί. Γιατί πρώτα απ' όλα είναι ένα πράγμα που το αγαπάμε και όταν το αγαπάς ένα πράγμα, μια επιχείρηση και δίνεις σε όλους τον εαυτό, έτσι, η επιτυχία είναι σίγουρη. Η αρχιτεκτονική πλέον είναι στο πίσω μέρος του μυαλού σου ή κάνεις κάτι παράλληλα? Όχι, πλέον η αρχιτεκτονική έχει πάει στο πίσω μέρος του μυαλού. Απλά είναι μόνο στη σκέψη που μας έχει βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια να σκεφτόμαστε αρχιτεκτονικά. Βέβαια, το να έχεις μια δομημένη σκέψη, το να έχεις πάει σε ένα πολυτεχνείο, να έχεις κάνει αρχιτεκτονική ή να είσαι πολιτικός μηχανικός, βοηθάει σε δομημένη σκέψη. Απ' την άλλη, όταν θα κάνεις αλυσίδα καταστημάτων, εσύ θα τα σχεδιάσεις. Ποιος θα τα σχεδιάσει, κανένας περαστικός? Ακριβώς, όπως σχεδιάσαμε και αυτό που είμαστε τώρα. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υγεία, καλή σας μέρα και χρόνια πολλά με υγεία σε όλους τους Έλληνες. Να είστε καλά. Είδαμε και πράγμα το μαγαζί. Το άνθρωπος για να έχει καλό σήμα στήθηκε στα ράφια. Δεν μπορεί να φανεί και η ομορφιά του μαγαζιού. Και έφτασε η στιγμή